τον όκτρο μου, για το κλίμα το δικό μου. Ποιος είναι αυτός? Μπράβο, κοριτσάκι μου, ο Νίκος είναι. Κάνει ακόμα ένα τραγούδι, Μανούλη. Άλλο ένα τραγουδάκι, έλα. Φίλησε με εδώ. Μπράβο. Κάνει ακόμα ένα τραγούδι, μαμάκα. Κάνει πάλι αυτή, η Γιάννη μου αρέσει. Γεια σου Γιάννη, τη χαμπαριά, πάλι είσαι λυπημένος. Άσε τις γυναίκες για κάθε μέρος, γρήγορα βρε Γιάννη θα γύρεις γέρος. Μπράβο κορίτσι μου, μπράβο. Μπράβο σου, μπράβο. Αγάπη μου. Κανένα άλλο έχουμε? Έχουμε και κάτι άλλο? Κάνει ακόμα ένα Τι και... μου μιλάτε σήμερα, γιατί είμαι λυπημένος και βαριά παλατωμένος. Αγάπη μου παντρεύεται και παίρνει τον οχτρό μου για το πείσμα το δικό μου. Μπράβο κοριτσάκι μου, μπράβο. Και το έχω πως παντρεύεται λέει, και παίρνει τον οχτρό μου για το πείσμα το δικό μου. Μου το έχω που με κάλεσε να πάω να σε πανώσω λέει, για κορμάκια να ανταμώσω. Αυτός ποιος είναι? Μπράβο κοριτσάκι, ο Νίκος. Κοντά μου δεν είναι? Αυτός ποιος είναι? Ο Νίκος. Μπράβο κοριτσάκι. Τώρα ξερίσκεις. Ναι. Μπράβο. Φύλλα μου και αυτό. Άντε πάλι. Από εδώ. Ωραία. Φύλλα μου και από εδώ. Κάνει ακόμα ένα τραγουδιάλι. Ακόμα ένα. Βάλ' το ακόμα ένα. Ό,τι και να είναι. Τι? Ακόμα ένα τραγούδι. Γεια σου Κωστά, τη χαμπάρια, πάλι εσύ λυπημένος. Άσε με το κεφαλάκι ρε πονεί πως έφαγα κομπόστα. Την αργικιά μου ρίξανε ποσάκια από τον Κώστα. Μπράβο. Εγώ Κωστά δεν αγαπώ, ούτε και Κωνσταντάκη. Μου αγαπώ ένα παιδί που του λένε Δημητράκη. Μπράβο. Μπράβο αγάπη μου. Μπράβο. Δώσε το. Πού το έμαθες τόσο τραγούδια, πού έμαθες? Που έμαθα, ήμουν τραγουδίστρια. Α, είδες. Πάει να και σκάτσε εγώ, ήμουν φτωχιά γυναίκα. Ναι, παιδί. Για να μάθω αυτά να έχουν τώρα να μην κοιτάξω τις αγεροντάματα. Ναι ρε παιδάκι. Τι φέρνει βουλιά τώρα? Ποιος? Ναι. Αγάπη μου. Τώρα είσαι ξερισμένο. Ναι, ξερίστηκα. Εσένα. Έλα. Και το άλλο. Τι άλλο? Πότε θα με πας όξω στην πλατεία για Νικό? Πότε τέλει, όποτε Να σε τέλει. πάμε. Σήμερα θα σε πάμε γιατί μετά φεύγω Αθήνα λίγο. Ακούς? Άστο, μην θεμελάς. Ναι. Στην πλατεία θέλεις να πάμε στην εκκλησία, Μανούλη? Στην εκκλησία να πάμε μια φορά με το αυτοκίνητο? Όχι μωρέ, με τα πόδια. Με τα πόδια? Με τα πόδια τα πάμε, έτσι. Όχι, Με τα πόδια τα πάμε. όχι, με το Με το αυτοκίνητο. καρότσι, με το καροτσάκι. Με το καροτσάκι. Το καλοκαίρι? Ναι, σε λίγο. Καλά, εντάξει. Τώρα τι παίρνετε χερβουλιά? Τι? Σου κάνω βίντεο. Του κάνει ταινία, έργο. Ταινία σε κάνω. Θα σε βάλω στη τηλεόραση να σε βλέπουν όλοι. Ταινία. Βίντεο σου κάνω. Εντάξει. Είσαι τραγουδίστρια, δεν είσαι? Διαφήμιση θα κάνουμε και Oriflame. Που σου βάλω να σε πλένω με Oriflame, κρέμα Oriflame, κουλόνια Oriflame και πας πάρα πολύ καλά. Μια χαρά πας μωρέ μαμά, είσαι διαφήμιση. Πολύ ζεστή, περιττόη. Όχι, έχω ενέργεια αυτό. Έχω πολύ δύναμη αυτό. Εδώ τι κάνει τώρα αυτός? Το κάνει έργο. Ταινία σε τραβάω. Θα σε βάλω στη τηλεόραση με τα τραγούδια αυτά που... Για να βλέπω. Για να βλέπω, ναι. Θα μας βλέπει όλη η Ελλάδα. Έτσι. Τι λέει? Να